στην αιγύδα του Μέγα βρέθηκε σήμερα σε χωριά και κατέγραψε την κατασκευή των παραδοσιακών φλαούνων. Αχνηκτές φλαούνες και κουλούρια βγήκαν σήμερα, ανήμερα της Αγίας Πέμπτης, από τους φούρνους. Οι οικοκυρές ξύπνησαν από νωρίς το πρωί για να ετοιμάσουν τα παραδοσιακά πασχαλινά εδέσματα. Στην ύπαιθρο περισσότερο παρά από τις πόλεις διασώζονται τα έθιμα του χθες που κάνουν αυτές τις Άγιες ημέρες να ξεχωρίζουν. Κάμερα του ΜΕΚΑ βρέθηκε στο χωριό Άγιος Ιωάννης Πιτσιλιάς και κατέγραψε λεπτό προς λεπτό τη διαδικασία παρασκευής των φλαούνων. Είναι το αλεύρι. Εδώ είναι τα αυγά που να ζυμώσουμε. Το τυρί. Το τυρί είναι εδώ. Ζυμώσαμε τις φλαούνες μας, φουρνίσαμε τις. Τώρα να ξαναβάλουμε να δεις μέσα στο φούρνο, οπότε κάνουμε στα παλιά τα χρόνια, συνεχίζουμε την παράδοση και κάνουμε όπως μάθαμε με την γιαγιά μας, με τη μάμα μας. Σήμερα σηκωθήκαμε πρωί-πρωί και ζυμώσαμε. Ζυμώσαμε το με τη γειτόνι σακούδα και κάναμε τις φλαούνες, φουρνίσαμε τις, ευκάλαμε τις, μεγάλη χαρά. Διότι ζυμώνουν, έρχονται πάνω τα παιδιά τους. Περπατώντας στα ζοκάκια του χωριού, οι μυρωδιές από τις ζύμες και τους παραδοσιακούς ξυλόφουρνους έδιναν και έτερναν, ενώ στις αυλές της κάθε οικίας έβλεπες οικογένειες μαζεμένες να βοηθούν στο φτιάξιμο των φλαούνων. Οι μέρες αυτές είναι για μας η παράδοση. Πρέπει να μάθουμε και εμείς να συνεχίσουμε την παράδοση, μαθαίνοντας να ζυμώνουμε, να φουρνίσουμε. Και οι μέρες που περνούμε τώρα δύσκολες, οπότε πρέπει να μάθουμε να τα κάνουμε. Και τώρα άλλαξαν πολλά πράγματα. Ενώ δεν είναι που ζυμώνουμε τώρα, είναι ζυμώνουν όλοι οι σπίτι τους. Μέλημα των γιαγιάδων να μεταλαμπαδεύσουν στα εγγόνια τους τα παραδοσιακά μας έθιμα. Μαζί μας όλοι γύρω τη βοηθούσαν να μάθουν να συνεχίσουν την παράδοση. Κάνω το ζυμάρι, βοηθώ την... Η παράδοση στο χωριό είναι ωραία. Όπως μας εξήγησαν οι έμπειρες νοικοκυρές, η προετοιμασία για το φτιάξιμο της φλαούνας ξεκινά με το τρίψιμο των τυριών για να γίνει γέμιση. Τα χαράματα της επόμενης ημέρας ετοιμάζεται η ζύμη για τα περαιτέρω. Τότε οι νοικοκυρές παίρνουν τις λαμαρίνες γεμάτες με φλαούνες και κουλούρια και τις ψήνουν στον παραδοσιακό ξυλόφουρνο. Το ψήσιμό τους διαρκεί περίπου 1 ώρα.